Παιδιά, καλά κάνουν. Άμα σου γίνονται προτάσεις, είμαστε καλά, θα τις αφήσουμε. Και καλό είναι σε περίοδο κρίση να υπάρχουν. Τώρα που θα ανοίξει μια θέση στους Σαρδίλας. Τι γίνεται με αυτό το Στάθη, ρε παιδί μου. Λοιπόν, άκου να δεις τώρα, επειδή η εκπομπή μας είναι παντού έτσι και έχουμε παντού συνεργάτες. Ο Βαγγέλης Καράλης στη Θεσσαλονίκη βρήκε τον Στάθη Παναγιωτόπουλο από τους Ράδιο Αρβίλα, τον ιδιοκτήτη της Σαρδέλας, και του αποκάλυψε πως πλέον σταματάει τη συνεργασία του με τον Αντώνη Κανάκη. Μπουμ. Βόμβα. Και εκείνη τη στιγμή, συγγνώμη, περίμενε. Για σας, έχουν τσακωθεί για κάποιο λόγο, έχουν απλά. Θα σου πω μόνο ότι θα τον απατήσει, σταματάει τη συνεργασία μαζί του για να αρχίσει μια συνεργασία με τον Δημήτρη Σταρόβα. Εκείνη την ώρα λοιπόν που ο Βαγγέλης κάνει τη συνέντευξη. Με τον Γρηγόρη Αρναούτογλου. Ναι, άκου τώρα. Εκείνη την ώρα που κάνει συνέντευξη ο Βαγγέλης στο Στάθη, χτυπάει το τηλέφωνο και ποιος είναι στη γραμμή? Ο Αντώνης. Ο Αντώνης. Ο οποίος είναι έξαλλος. Έξαλλος, μόνο έξαλλος. Ο Γρηγόρης πήρε. Ο Γρηγόρης δεν πήρε, αλλά εντάξει. Ξέρεις τώρα. Καλυφθείτε καλά, θα σας χρειαστεί. Λοιπόν, κάτσε. Λοιπόν, λίγο πριν την πρεμιέρα του Ράδιο Αρβίλα, ο Στάθης Παναγιωτόπουλος εξηγεί τους λόγους που η εκπομπή αναβλήθηκε, αλλά και γιατί θα προβάλλεται μόνο μία φορά την εβδομάδα. Γιατί έγινε αυτό? Ποιος θέλει να δουλεύει? Πες μου εσύ, σε παρακαλώ. Διότι καταρχήν αλλάξαμε το στούντιο και υπήρξαν μερικά θέματα τεχνικά. Δηλαδή, για να είμαι ειλικρινής, παίζει ρόλο και το ότι κανείς δεν καιγόταν να αφήσει τη ρουτίνα του. Γιατί η δουλειά τηλεοπτική είναι πάρα πολύ απαιτητική. Έχει μεγάλη προσπάθεια, έχει πολλή δουλειά και πολύ τρέξιμο. Πάντως ο Αντώνης ο Κανάκης δεν παίζει ρακέτα στη Χαλκιδική. Έχει επιστρέψει. Έχει σταματήσει ρακέτα εδώ και καιρό. Σταμάτησε ρακέτα λόγω σεζόν. εσύ, κλείνε τη βρύση την ώρα που φουρτσίζεις τα δόντια σου. Η εκπομπή θα παίζει μια φορά την εβδομάδα, Δευτέρα στις 11 και 4. 11 και ψηλά, ναι. Όπου το Αντένα θέλει να κάνουμε 5 φορές την εβδομάδα και εμείς θέλουμε 4. Και μετά θέλει 5 φορές και εμείς θέλουμε 3. Και μετά θέλει 5 φορές και εμείς θέλουμε 2. Και παλαιότερα μέχρι φτάσουμε στη 1. Στάθη μου, φέτος στην εκπομπή θα δούμε κάτι διαφορετικό. Θα ξετίνομαι. Διαφορετικό. Η συνταγή είναι αυτή, είναι οι 4 αυτοί οι μπούφοι που βλέπεις, οι οποίοι αλληλεπιδρούν μεταξύ τους, οι οποίοι σχολιάζουν αυτά τα οποία βλέπουν. Αυτή είναι η συνταγή. Τώρα, αν θα υπάρξουν μικροαλλαγές κλπ., θα δείξει η επικαιρότητα. Αυτοί που μας βρίζουν, υπάρχουν άνθρωποι που μας βρίζουν και λένε τι είστε αυτό, τι είστε εκείνο κλπ. Αυτοί σε βρίζουν διότι διαφωνούν μαζί σου, αλλά σε παραδέχονται, ας πούμε. Όχι σε παραδέχονται. Εντάξει, αυτός είναι εκεί, διαφωνώ μαζί του, αλλά δεν τον. Πώς που δεν τον απαξιώνω, κατάλαβες. Δεν πειράζει, να σταθώ στην Πινελόπη εγώ έτσι. Καρδιές με την ησυχία σου και εγώ στην Πινελόπη. Αλλά, ναι. Μπρε, καταφωνεί. Κάνουμε μικρό διάλειμμα. Βεβαίως, ο Αντώνης. Έλα, μπρε. Δεν σας αφήνει σε ησυχία ο Αντώνης. Γιατί το λες αυτό, έχουμε συνεννοήσεις τώρα εν ώψη εκπομπής, έχουμε συνεννοήσεις αυξημένες. Κοίταξε μετά, μόλις ξεκινήσει η πρώτη εκπομπή στον αέρα, θα μιλάμε μία φορά την εβδομάδα και αν. Ο σκύλος της Σαρδέλα είναι η φετινή πρωταγωνίστρια του τρέιλερ, ενώ την ίδια στιγμή ένας άλλος σκύλος, η Έμα, πρωταγωνιστεί επίσης σε τρέιλερ σειράς αντίπαλου καναλιού. Εσύ είναι μάχημη τώρα, εντάξει, είναι σαν τον μπαμπά της. Δηλαδή, θα γίνει τον Ιανουάριο, θα κλείσει τα 14. Είναι μεγάλη ηλικία πια. Εντάξει, ζωηρή είναι, δόξα τω Θεώ, δεν έχει πρόβλημα. Δεν έχει προβλήματα υγείας πέρα από ένα καταράκτη στο μάτι, ζωή είναι. Πάντως στην καριέρα της Σαρδέλας μιμήθηκαν και το Μέγκα, έτσι. Με την Έμα που ξεκινάει ένα σύριαλ που είδα τυχαία. Δεν νομίζω ότι μιμήθηκαν τη Σαρδέλα, απλώς είναι ο σκύλος ως θεσμός. Ο σκύλος είναι κάτι ωραίο το οποίο είναι ευχάριστο γενικά. Και γιατί όχι να μην χρησιμοποιήσει εδώ σε ένα σκύλο, γιατί να μην το ταλαιπωρείς βέβαια. Αν όλα πάνε καλά, κάποια στιγμή τον Οκτώβριο μάλλον, θα είμαστε και πάλι μαζί. Όταν τελειώσαμε την περασμένη σεζόν, τον Ιούνιο μήνα, πόσο τελειώσαμε τον Ιούνιο μήνα, και μας ρωτούσαν θα κάνετε την επόμενη σεζόν, δεν είχαμε ιδέα και ούτε μας ενδιέφερε. Αλλά το λέω ειλικρινά, δεν το κάνουμε, δεν το παίζουμε ότι και καλά. Να κάνουμε μυστήριο τώρα, αλλά γενικώς δεν φτάνει το μυαλό μας μέχρι εκεί. Και ο Αντένα μας θεωρεί και ένα βαρχίδα του σταθμού και τέτοια. Για άλλος, το ΙΖ 9882 ενοχλεί. Αν ο κόσμος σε αγαπάει, ας πούμε, και σε βλέπει με φανατισμό, αυτό είναι λόγος να συνεχίσεις, αλλά είναι και λόγος να σταματήσεις. Ο Δημήτρης Σταρόβας είναι χρόνια φίλος και συνεργάτης του και ο Στάθης Παναγιωτόπουλος δεν θα μπορούσε να μην σχολιάσει τον ρόλο του στους Καρντάσιανς. Ο Δημήτρης είναι ο Δημήτρης αυτός που είναι αυθόρμητος, έχει πάρα πολύ μεγάλο ταλέντο. Πηγαίο ταλέντο κωμικό και πηγαίο ταλέντο επίσης μουσικό, τεράστιο ταλέντο. Σε αυτόν τον νέο του ρόλο είναι ο εαυτός του, νιώθει άνετα με τη συνεργασία του με το. Φυσικά, βέβαια, νιώθει πολύ άνετα, ναι.
Άρα δεν είχαμε τσακωμό, απλά είχαμε μια αλλαγή. Και διαζύγιο παίρνουν στο ραδιόφωνο, έτσι μην τρομάζετε. Απλά ο Στάθης δεν θα είναι στην παρέα του Κανάκη ραδιοφωνικά, θα είναι τηλεοπτικά. Γιατί θα κάνει κάτι άλλο που όπως είπε, ξεκινήσατε από τις 5 φορές και έχουν καταλήξει στη μία, αλλά το τόνισε και το ξεκαθάρισε ότι ήταν δική του επιλογή. Καυγά δεν είχαμε λοιπόν στην προκειμένη περίπτωση, είχαμε όμως.